Πληρώσομεν την δέησιν ημών το Κυρίο. Υπέρ των πρωτοθέντων τιμίων δώρων Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αγίου οίκου τους και των μεταπίσεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ρηστίνε ημάς από πάσης κλίψεως, οραγής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχωρητή. Την ημέραν πάσαν τελείαν, αγίαν, ειρηνικήν και αναμάρτητον, παρά της Κυρίου αιτησόμεθα. Άγγελον ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά της Κυρίου αιτησόμεθα. Συγγνώμην και άφεσιν των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών, παρά της Κυρίου αιτησόμεθα. Συμφέροντα τες ψυχές ημών και ειρήνην το κόσμο, παρά της Κυρίου αιτησόμεθα. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών εν ειρήνη και μετανία εκτελέστε, παρά της Κυρίου αιτησόμεθα. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυνα, ανεπέσχυντα, ειρηνικά και καλήν απολογίαν την επί του φοβερού βήματος του Χριστού αιτησόμεθα. Παναγία Σαχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρία, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών. Χριστό το Θεό παραθόμεθα.
κοινωνία ομολογήσομεν.
και πολλών εκχυνόμενων εις άφεσιν αμαρτιών.